Η Ελλάδα είναι μία μικρή αλλά σπουδαία χώρα της νοτιοανατολικής Ευρώπης και καταλαμβάνει το νότιο τμήμα της Βαλκανικής Χερσονήσου και έχει πολλά ψηλά βουνά και πολύ καλό στρατό γιατί γειτονεύει με πολλές και περίεργες χώρες. Βορειοανατολικά συνορεύει με την Αλβανία, πιο βόρεια με την Φύρομ, μια πρώην Ιουγκοσλαβική δημοκρατία που δεν έχει βρει ακόμη ένα σωστό όνομα. Βόρειο-ανατολικά με τη Βουλγαρία και ανατολικά με την Τουρκία, η οποία Τουρκία πιο παλιά μας είχε καταλάβει την Χερσόνησο και μας είχε υποδουλώσει για 400 χρόνια. Γι' αυτό και ο πρωθυπουργός μας τους φοβάται ακόμα. Εκτός από τα βουνά, η Ελλάδα έχει πολλά παράλια και 2.000 νησιά, από τα οποία κατοικούνται περίπου 165. Τα υπόλοιπα 1.835 είναι οι βραχονησίδες, από τις οποίες τις ανατολικές θέλει να μας πάρει η Τουρκία, που έχει μόνο λίγες και χωρίς υφαλοκρηπίδα. Γι' αυτό η Ελλάδα έχει στα νησιά και τις παραλίες πολύ στρατό για να προσέχει τους τουρίστες που έρχονται το καλοκαίρι και τους οικονομικούς μετανάστες που έρχονται συνήθως νύχτα. Αλλά με αυτούς θα ασχοληθούμε μετά την κρίση, γιατί είναι ένα μεγάλο και δύσκολο πρόβλημα εδώ και πολλά χρόνια. Τι θέλει αυτός με τη Γένοβα? Γενέβη. Στην Ελλάδα έγιναν πολλοί και ένδοξοι πόλεμοι, αλλά ο χειρότερος, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή από τους Τούρκους και τον Δεύτερο Παγκόσμιο από τους Γερμανούς, ήταν ο εμφύλιος με τους δικούς μας τους κομμουνιστές, στον οποίο έγιναν διάφορες ακρότητες και από τις δύο πλευρές, αλλά αποκλειστικά για ιδεολογικούς λόγους. Ο Κώστας μας! Θα πεθάνει σκάτα. Εμπρός της γης η κολλασμένη, της μοίρας... Αλλά και μετά τον εμφύλιο, εμείς οι Έλληνες, ενώ είχαμε πάλι δικό μας βασιλιά, ήμασταν ακόμη πολύ διχασμένοι. Η δική σου, Ρε πατρίδα! Ναι ρε! Τι γίνεται εδώ, ρε? Ποιος είναι αυτός, Ο Παπαδόπουλος, ρε, που σου έλεγα. Συνταγματάρχη Παπαδόπουλο, τι τον έχεις? Τίποτα, κύριε Συνταγματάρχα. Γι' αυτό, μία αυτόκλητη χούντα συνταγματαρχών για να μας ενώσει έκανε τον Απρίλιο του 1967 ένα πραξικόπημα, στο οποίο συμμετείχε όλος ο στρατός και πολλά τάγκς. Δεν έγινε κίνημα, Καρανίκο. Κάναμε επανάσταση. Εσείς τι έγινε εδώ? Κάναμε επανάσταση. Και σε εμάς δεν λέτε τίποτα? Η αδυναμία. Η Χούντα έστειλε διχασμένους και κομμουνιστές στη φυλακή και άλλους στα νησιά και τον βασιλιά που άργησε 7 μήνες να κάνει την επανάστασή του στην εξορία. Δεν με χιάσετε όλοι σας, λέω εγώ! Το πουλί! Κύριοι, η επανάσταση είναι επανάσταση του ελληνικού λαού. Μερικοί πολιτικοί έφυγαν, αλλά έμειναν όλοι οι παπάδες, οι ακαδημαϊκοί, οι πανεπιστημιακοί, οι επιχειρηματίες και οι περισσότεροι Έλληνες που πίστευαν στα χριστιανικά ιδεώδη και τον Άδη. Αυτοί δεν λαμβάνουν μέρος στα γυμνάσια. Ζήτω το έθνος! Μπορεί μερικοί Έλληνες να υπέφεραν πολύ και οι πολύ λιγότερο, αλλά χάρη στη Χούντα και την εθνική διαφώτιση μάθαμε όλοι τα ατομικά μας δικαιώματα. Ατομικές ελευθερίες έχουμε. Εξαρτάται, τι εννοείται ατομική? Τι πάει να πει εξαρτάται? Μπορείς να πεις στην Ερυθρά Πλατεία και να πεις ο σύντροφος Μπρέτζεφ είναι μαλάκας? Όχι, κύριε Ταγματάρχη. Μόλις έφυγε η Χούντα, όταν τελείωσε η επταετία της, μετά την ανατροπή του Μακαρίου και την εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο, οι πολιτικοί επέστρεψαν από το εξωτερικό για να συμφιλιώσουν τον λαό, ο οποίος ενωμένος πια μπορούσε να συνεχίσει την ταξική πάλη. Οι φύλαθλοι να σπάνε κερκίδες, οι αναρχικοί να καίνε κάδους και τράπεζες και τα ΜΑΤ να τους δέρνουν όλους μαζί. Γιατί τα ΜΑΤ ήταν καινούριο σώμα, με κράνη και ασπίδες σαν αρχαίοι Έλληνες. Άλλοι πάλι, πιο διανοούμενοι, που δεν κατάφερναν να πολεμήσουν τη Χούντα, αλλά δεν τους άρεσε καθόλου αυτή η πάλη, άρχισαν τη δικιά τους
και έκαναν οργανώσεις με ωραία ακρονίμια και συμβολικές ημερομηνίες και άρχισαν να τρομοκρατούν πολιτικούς και πολίτες, βάζοντας μπόμπες και όποιον πάρει ο χάρος. Παρόλα αυτά, καταφέραμε να μπούμε και στην κοινότητα και στην Ευρωζώνη και να στείλουμε μερικούς ευρωβουλευτές για να μας φέρουν τα πακέτα με τα λεφτά που χρειαζόμασταν για την ανάπτυξη και την ποιότητα ζωής σε όλους τους κρίσιμους τομείς της καθημερινότητας. Όπως τον πρωταθλητισμό και την πρόσβαση στην ιατρική περίθαλψη, στην απασχόληση και την ψυχαγωγία, καθώς και την οδική ασφάλεια και μεταφορές. Αυτά ήταν τα καλύτερά μας χρόνια, γιατί τότε οι κυβερνήσεις και τα κόμματα φρόντιζαν τους πολίτες και την κοινωνική συνοχή για να μπορούν οι πολιτικοί να κάνουν πιο καλά τα μεγάλα έργα και τη δουλειά τους, ενώ η αντιπολίτευση τους κατηγορούσε για διαπλοκή και συνασπιζόταν ακόμα για να τους πάει στα δικαστήρια. Αλλά αυτό ήταν και τότε πολύ δύσκολο, γιατί από τότε υπήρχαν κοινοβουλευτικές επιτροπές, ανεξάρτητη δικαιοσύνη και παραδικαστικά κυκλώματα. Μήπως βρήκε κανείς ένα μπορντό χαρτοφύλακα? Τους πολίτες όμως δεν τους αφορούσαν τόσο πολύ όλα αυτά. Ποιος καθηγητής είναι μέσα? Γιατί γινόταν πιο συχνά εκλογές και έβρισκαν πιο γρήγορα δουλειά στο δημόσιο και αποκτούσαν πιο εύκολα πιστωτικές κάρτες και lifestyle που ήταν τότε πολύ της μόδας. Ντου εξπρές για τις κυρίες, ένα μαγιάτο περμέ ή μήπως θέλετε λούγκο? Και το λούγκο μας αρέσει. Να προσέχεις τι λες, ρε! Και μωρό μου. Ενώ οι πολίτες που δεν έβρισκαν δουλειά στο δημόσιο άνοιγαν δουλειές μαζί του για να μπορούν και αυτοί να έχουν λιμουζίνα με σοφέρ, ωραίες και νέες ερωμένες και να συντηρούν τεράστια σκάφη χωρίς να πληρώνουν πολλούς φόρους, πράγμα που δεν συμφέρει ακόμη και σήμερα. Πώς μην ξεχάσει τη Τζέλα, τη γυναίκα μου. Αύριο να την πας στην Επίδαυρο. Έχει ορεσιάδα, Αλλά και οι γυναίκες, καθώς και οι ερωμένες των πολιτών και των πολιτικών, απέκτησαν και αυτές πολλά προνόμια, όπως σεξουαλική ελευθερία, ωραία ρούχα και μπορούσαν πλέον να ασκούν ό,τι επάγγελμα ήθελαν και να πηγαίνουν 2 φορές την εβδομάδα στο κομμωτήριο και να κάνουν πιο συχνά σεξ. Σκέφτεσαι τώρα, θέλει αυτό το ξέκολλο? Everybody in this town fucks except me. Τις ευλογίες μου. Καλώς τον Ντόροθι. Ακόμη και στην επαρχία που ονομάστηκε Περιφέρεια, επειδή είχε μεγάλη ανάπτυξη στα μουμουέ και την τοκογλυφία, καθώς και ξαφνικές αλλαγές στον τρόπο ζωής, ιδιαίτερα στα ύφη και σε μερικά έθιμα. Αν γουστάρεις φάση, πάμε τώρα. Ρε μαλάκα, περίδι πεινάω ρε μαλάκα. Πράγμα που βοήθησε πολύ τις γυναίκες να χειραφετηθούν και να μην καταπιέζονται τόσο πολύ από τους συζύγους τους, ούτε από τους εραστές τους, που πρέπει να είναι νεότεροι και πιο ωραίοι από τους άντρες τους. Τι κοιτάς ρε μωρό, δεν έχεις ξαναδεί κριτικό? Επόμενο ήταν στην περιφέρεια και της πόλης να μαζευτούν μετανάστες από υποανάπτυκτες χώρες που έφτασαν λαθρέα στην Ελλάδα, αλλά τους λέμε οικονομικούς γιατί ήρθαν μόνο για τα λεφτά και είναι politically πιο ορθό. Hello, girls. Γενικά είναι καλοί άνθρωποι. Εργάζονται συνήθως στα χωράφια, δεν πιάνουν πολύ τόπο στον στάβλο και βοηθούν και αυτοί στην αγροτική οικονομία, η οποία έχει πρόβλημα από τότε που σταμάτησαν να επιδοτούν τα καπνά και αναγκάζουν τους αγρότες να καλλιεργούν παντζάρια και φούντα για να τα βγάλουν πέρα και να σπουδάσουν τα παιδιά τους, που για να μπουν στο πανεπιστήμιο πρέπει να κάνουν 3 χρόνια φροντιστήριο. Επειδή όταν μια κυβέρνηση προλάβει να κάνει μια εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, η επόμενη κάνει μια καλύτερη και μερικές σχολές παραπάνω στην περιφέρεια. Κάτι πολύ προβληματικό γιατί ρίχνει εκτός από τις βάσεις και τα νίκια. Γερούντιο ρε τσιριγούλη, γερούντιο, και εγώ το μάθα. Και αυτό είναι όμως ένα πρόβλημα που μαζί με το αναχρονιστικό σοφρονιστικό θα λυθεί με την κρίση και την κρίση αξιών γενικότερα. Δεν θα τους αφήσουμε αδέρφια μου να μας κάνουν όλους Αλβανοί! Ένα από τα μεγάλα μειονεκτήματα της ανάπτυξης στην Ελλάδα είναι η εγκληματικότητα, ιδιαίτερα σε συνδυασμό με την τρομοκρατία και τα ναρκωτικά.
γιατί η αστυνομία δεν μπορεί να τα προλαβαίνει όλα, και το οργανωμένο έγκλημα και τους βομβιστές και τον κάθε μπαχαλάκια που βάζει γκαζάκια στις τράπεζες και στα πολιτικά γραφεία, ούτε να φυλάει όλα τα λαμόγια και τους πολιτικούς που φοβούνται να βγουν από το σπίτι τους, που δεν είναι καν δικό τους, γιατί ανήκει σε ξένες εταιρείες που ονομάζονται υπεράκτιες όταν είναι σε νησί όπως η Κύπρος, ή εξωχώριες όταν είναι έξω από τη χώρα όπως η νήσι Καϊμάν. Ξέρεις για το Σίαμον. Γι' αυτό από παλιά οι πρωθυπουργοί που ήξεραν έλεγαν ότι υπάρχει διαπλοκή και γι' αυτό τα κανάλια δημιούργησαν ειδικές εκπομπές με παραθυράκια για να εμφανίζονται όλοι οι διαπλεκόμενοι με τους πολιτικούς και τους δημοσιογράφους και να καταλαβαίνει ο Κοσμάκης γιατί έχασε τα λεφτά του στις Σοφοκλέους και τις δύσκολες υποθέσεις όπως τα δομημένα ομόλογα ή τις εκχωρήσεις στο βατοπέδι ή το εγγυητικό κεφάλαιο της ασπής πρόνοια ή τις υποκλοπές και τις χορηγίες των κομμάτων, αλλά και θέματα γενικού ενδιαφέροντος όπως καλλιτεχνικά, μουσικά, κοινωνικά, πολιτιστικά, ακόμη και λογοτεχνικά. Στην αεροπορία. Και η περίφημη σκηνή υπεολυχίας. Αγαπητοί μας θέατε, καλησπέρα. Βέβαια, η βασική αποστολή της τηλεόρασης είναι η ενημέρωση, η επιμόρφωση και η ψυχαγωγία των πολιτών. Γι' αυτό και την ξεκίνησαν οι συνταγματάρχες. Τι γίνεται εδώ μέσα? Τι κάνετε εσείς εδώ? Φοβερό πλάνο. Αλλά μετά την αλλαγή ανέλαβαν τα ιδιωτικά κανάλια γιατί κάνουν πιο μεγάλες τηλεθεάσεις και καλύτερα ρεπορτάζ. Επίσης, ξέρουν πιο καλά τα γούστα του τηλεθεατή, ο οποίος αγαπά την ποιότητα και τις φίρμες που είναι μεγάλο κεφάλαιο για τον τόπο. Άλλο σπουδαίο κεφάλαιο για την εθνική οικονομία είναι ο τουρισμός, ο οποίος συντηρεί ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που θα έμενε άνεργο μετά την επανίδρυση και το πάγωμα των προσλήψεων από το δημόσιο. Ή θα ήταν αναγκασμένο να δουλεύει σε βαριά και ανθυγιεινά επαγγέλματα. Ή με 5ετή δέσμευση στο στρατό, γιατί τα οπλικά συστήματα που αγοράζουμε είναι υπερσύγχρονα και υπερτιμολογημένα και γι' αυτό μας χρειάζονται έμπειροι επαγγελματίες και όχι ερασιτέχνες όπως παλιά. Ο πατέρας μου έχει ζώα, κύριε Λοχαγέ. Το βλέπω. Σκασμός! Τώρα ο στρατός μας προστατεύει το Σύνταγμα και τους πολίτες της χώρας, έχει υψηλό φρόνημα και είναι εξοικειωμένος με τις τεχνικές του ψυχολογικού πολέμου που μας κάνουν οι Τούρκοι, όπως παλιά οι Αμερικάνοι όταν δεν είχαν αλλού πιο σοβαρά προβλήματα. Αλλά εμείς έχουμε την πίστη μας και συμμάχους στους εταίρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν υπολογίζουμε κανένα κόστος προκειμένου να έχουμε την κυριαρχία μας και να περνάμε καλά με τα κεκτημένα μας. Το κουλό απεπαέ, αν δεν μου πέψουνε τα πολιτεία από το τάγμα. Ένα σπασμένο φτερό μου γιατρεύω και χάνομαι. Δεν έχω κρύψει ποτέ μου αυτό που αισθάνομαι.